Γίνεται σήμερα μία σύσκεψη με εκπροσώπους των σωματείων της περιοχής και των ομαρχιακών τμήματων της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, με σκοπό να συζητήσουμε πώς θα οργανώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο την απεργία στις 28 Φλεβάρι και πώς θα κλιμακώσουμε παραπέρα απέναντι σε μία πολιτική η οποία εδώ και χρόνια συντρίβει τα δικαιώματα και τους μισθούς των εργαζομένων στο δημόσιο και επομένως δεν έχουμε άλλο δρόμο από το να σταθούμε απέναντι μαζικά, ενωτικά, διεκδικητικά και να ανατρέψουμε αυτή την κατάσταση και αυτή την πολιτική. Έχουμε μία περιφερειακή ενημερωτική σύσκεψη των πρωτοβάθμιων σωματείων, πρωτοβάθμιων συνδικαλιστικών σωματείων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, της περιφέρειας. Ήρθανε συνδικαλιστικά στελέχη, ήδη έχουν μαζευτεί από όλη την περιφέρεια για να ενώψει τις απεργίες στις 24 ώρες στις 28 του Φλεβάρι, μια απόφαση που πήρε η ΑΔΔΗ κεντρικά, το Γενικό Συμβούλιο της ΑΔΔΗ, γιατί η μέρα είναι μια ιδιαίτερη μέρα, η 28 του Φλεβάρι, μια μέρα που χάθηκαν 57 ζωές μετά από το τραγικό έγκλημα, διότι για έγκλημα πρόκειται και αυτό θέλουμε να τονίσουμε με την προκήρυξη της απεργίας αυτή τη μέρα. Ποιο είναι το διακύβευμα? Είναι η μεγάλη ανασφάλεια. Ναι, σήμερα με πρωτοβουλία της εκτελεστικής γραμματείας της ΑΔΔΗ πραγματοποιούμε μια σύσκεψη να συζητήσουμε, να μεταφέρουμε τις απόψεις μας, να ενώσουμε τις φωνές μας σε επίπεδο Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για να δούμε το σχεδιασμό μας για την επιτυχία της πανελλαδικής απεργίας που έχει προκηρυχτεί στις 28 του Φλεβάρι. Να θυμίσω ότι η επιλογή αυτής της ημερομηνίας δεν είναι τυχαία. Κλείνουμε ένα χρόνο από το δολοφονικό έγκλημα στα Τέμπη. Και με την ευκαιρία αυτή, αυτό που προβοντοφωνάξαμε τότε, ότι αυτό το έγκλημα δεν θα ξεχαστεί. Στις 28 Δευτέρου έχουμε μια μεγάλη απεργία, είναι απεργία πανεργατική. Θα πρέπει να είμαστε ενωμένοι μαζί όλοι οι εργαζόμενοι και στο δημόσιο αλλά και στον εργατικό τομέα. Ήδη η κεντρική ΑΔΔΗ, όπως γνωρίζουμε σήμερα, κάνει αυτή την περιφερειακή συσκέψη, αλλά γίνονται και περιφερειακές συσκέψεις σε όλη την Ελλάδα. Τέτοιες συσκέψεις. Εδώ είμαστε Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Θα κάνουμε μια ευρεία συζήτηση για όλα τα θέματα που απασχολούν το δημόσιο τομέα, που είναι πάρα πολλά τα θέματα τα οποία πρέπει να λύσουμε. Δυστυχώς βρισκόμαστε για μια ακόμη φορά με την πλάτη στον τοίχο. Η ακρίβεια τσακίζει όλα τα εισοδήματα, ακόμα και αυτές οι αυξήσεις που έδωσε η κυβέρνηση είναι γενικά ψίχουλα και ξανεμίζεται αμέσως με τον πρώτο μισθό. Είμαστε εδώ για να κάνουμε μια σύσκεψη με τα σωματεία του Θράκης και της Ανατολικής Μακεδονίας για να προετοιμάσουμε μια μεγάλη απεργία. Μια απεργία που να έχει, να είναι τόσο μεγάλη όσο μεγάλα τα ζητήματα που αντιμετωπίζουμε. Οι μισθοί μας έχουν μείνει παγωμένοι και η αγοραστική δύναμη των μισθών μας έχει μειωθεί από τον καιρό την τελευταία δεκαετία κατά 40%.